παιδιά, στο κανάλι Μια Παστελάκια και το κομμάτι. Άμα σας το βίντεο μας σήμερα. Και σήμερα, παιδιά, μπορώ να πάρω αυτό το skins. Πάμε σε 3, 2, 1. Ναι, το πήραμε! Ναι! Πάμε να το φορέσουμε. Και παιδιά, έχω πάρει και την Παμ. Νάτι. Ωραία, Και μου έχει δώσει, να σας πω και τι άλλο μου έχει δώσει. Μου έχει δώσει το Halloween, μου είχε δώσει δωρεάν αυτή την EMS. Μου είχε δώσει δωρεάν αυτό, με τη τσιχλόφουσκα. Και τώρα πήρα αυτόν εδώ πέρα. Πάμε να τον φορέσουμε. Πάμε να παίξουμε μια πίστα μαζί του, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με. Αν θέλετε να σας δείξω αυτό το skin που παίζω μαζί του browser, πατήστε like και εγγραφή στο βίντεο να φτάσουμε 10 like. Γεια σας!